Χαίρετε. Σήμερα θα δοκιμάσουμε να χρωματίσουμε ξύλο στον τόρνο με χρωματιστά κεριά Κύρο Παστέλ. Πάμε τώρα να φτιάξουμε, να ανακυκλώσουμε ή να επαναχρησιμοποιήσουμε χρωματισμένα κεριά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τα δικά μας παστέλ. Πρώτα θα φτιάξουμε μερικά πρόχειρα καλούπια από χαρτί. Και τώρα θα τα στερεώσω με θερμόκολλα επάνω σε ένα κομμάτι κόντρα πλακέ. Ένας πολύ απλός τρόπος είναι να ανακυκλώσουμε τα παλιά μας παστέλ. Θα βάλουμε εδώ ένα κίτρινο και ένα μπλε, να βγάλουμε ένα πρασινάκι. Πάμε να τα λιώσουμε σε μπεν μαρί. Ζεσταίνουμε νερό σε μια κατσαρόλα και βάζουμε τον μπρίκι μέσα. Αυτό το κάνουμε για να λιώσουν σιγά σιγά και να μην πάρει καμιά φωτιά το κερί από την απότομη αύξηση της θερμοκρασίας. Τώρα θα λιώσουμε μελισσοκερί και θα του προσθέσουμε μέσα χρωστική, κονίαμα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τις κόνες που χρησιμοποιούμε στην αγιογραφία και θα βάλω αρκετή ποσότητα μέσα για να βγει το χρώμα μη διάφανο. Θα βάλω 4 μέρη κερί και 1 μέρος περίπου σκόνη. Η συγκεκριμένη σκόνη είναι κινάβαρη. Θα κάνω ένα κίτρινο και ένα μπλε ακόμα. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Πάμε να τα δοκιμάσουμε στο χαρτί. Αυτό είναι της ανακύκλωσης. Για να δούμε τα κονιάματα. Τα κονιάματα έχουν πολύ πιο έντονο χρώμα και γίνεται και πιο μαλακό το παστέλ. Προφανώς κάποια παστέλ ενδεχομένως να έχουν και κάποια σκληρυντές μέσα και γι' αυτό τα κάνουν λίγο πιο σκληρά, που σημαίνει ότι γράφουν και λίγο πιο διάφανα. Ενώ τα πιο μαλακά παστέλ γράφουν πολύ έντονα. Όπως κάνουμε γενικά πριν κερώσουμε, θα περάσουμε πρώτα ένα χέρι σίλερ, συγκεκριμένα αραιωμένη γομαλάκα, θα τρίψουμε ελαφρώς και μετά θα περάσουμε το κερί. Πάμε να δοκιμάσουμε ένα αγοραστό παστέλ. Η λογική είναι ότι με τη θερμότητα θα λιώσει το κερί και θα αφήσει το χρώμα επάνω στο ξύλο. Τώρα με μια χάρτινη χειροπετσέτα θα αφαιρέσουμε το παραπάνω. Πάμε να δοκιμάσουμε και το ανακυκλωμένο παστέλ. Πάμε να δούμε και τα κονιάματα. Για να προστατεύσουμε το χρώμα μπορούμε να περάσουμε και καθαρό κερί από πάνω. Αυτό το γυαλίζει και λίγο ακόμα και του δίνει και περισσότερο κοντράστ με τα νερά.
Το προηγούμενο ξύλο ήταν οξιά. Πάμε να δοκιμάσουμε και σε φλαμούρι που είναι πιο λευκό. Πάμε τώρα να βγάλουμε μερικά συμπεράσματα. Όπως βλέπετε γενικά τα χρώματα δεν βγαίνουν σούπερ έντονα, αλλά βγαίνουν λίγο πιο παλ. Γενικά γράφουν καλύτερα τα σκούρα χρώματα σε ανοιχτόχρωμα ξύλα. Όμως όταν το ξύλο είναι λίγο πιο σκούρο και έχει λίγο πιο ενδιαφέροντα νερά, βλέπετε ότι το χρώμα περνάει ανάμεσα στα νερά και τα αφήνει να φαίνονται, που είναι πολύ ενδιαφέρον όταν έχουμε να κάνουμε με το ξύλο. Γενικά νομίζω ότι είναι μια ενδιαφέρουσα και χρήσιμη τεχνική, ειδικά αν θέλουμε ένα λίγο παλ φυσικό χρώμα. Αυτά ήταν τα πειράματα με τα παστέλ στο ξυλότορνο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.